10 reasons to learn Greek. 10 λόγοι για να μάθετε ελληνικά. Thinking about learning Greek? Great decision. Σκέφτεστε να μάθετε ελληνικά? Εξαιρετική απόφαση. Greek isn't just a language, it's a passport to mythology, philosophy, feta cheese. Αν σας συγκράνμως, τα ελληνικά δεν είναι απλώς μια γλώσσα, είναι διαβατήριο για τη μυθολογία, τη φιλοσοφία, τη φέτα και τις αφθάδεις γιαγιάδες. Sure, it may look like you're trying to decode ancient hieroglyphs at first glance. But trust me, learning Greek is one of the coolest and funniest things you can do. Σίγουρα? Μπορεί να μοιάζει ότι προσπαθείτε να αποκρυπτογραφήσετε αρχαία ιερογλυφικά με την πρώτη ματιά. Αλλά πιστέψτε με, η εκμάθηση ελληνικών είναι από τα πιο ωραία και αστεία πράγματα που μπορείτε να κάνετε. Whether you want to impress your friends, unravel ancient mysteries, or simply order souvlaki like a pro, here are 10 hilarious reasons to dive headfirst into Greek. Είτε θέλετε να εντυπωσιάσετε του αφίλουά σας, να ξεδιαλύνετε αρχαία μυστήρια ή απλώς να παραγγείλετε σουβλάκι σαν επαγγελματίας. Εδώ είναι 10 ξεκαρδιστικοί λόγοι για να βουτήξετε στα ελληνικά. 1. Understand what Socrates was talking about, sort of. Καταλάβετε τι έλεγε ο Σοκράτης, περίπου. If you've ever quoted Socrates to sound smart at a party, imagine how much more impressive you'd be if you could do it in Greek. Αν έχετε ποτέ παραθέσει τα λόγια του Σοκράτη για να φανείτε έξυπνοι σε ένα πάρτι, φανταστείτε πόσο πιο εντυπωσιακό θα ήταν να το κάνατε στα ελληνικά. I know that I know nothing sounds 10 times more profound when you say it in the original, nu omicron delta alpha tau iota omicron delta nu omicron delta alpha. Ένοδα τη οδνόδα ακούγεται 10 φορές πιο βαθιστόχαστο όταν το λέτε στο πρωτότυπο. Plus, once you learn Greek, you can finally join philosophical debates. Or just pretend to know what you're talking about. Και μόλις μάθετε ελληνικά, μπορείτε επιτέλους να συμμετέχετε σε φιλοσοφικές συζητήσεις. Απλώς να προσποιήσετε ότι ξέρετε γιατί μιλάτε. 2. Decode ancient mythology like a scholar. Αποκρυπτογραφήστε την αρχαία μυθολογία σαν ειδικός. Tired of reading about Zeus, Athena, and Apollo through clunky translations? Βαρεθήκατε να διαβάζετε για τον Δία, την Αθηνά και τον Απόλλωνα μέσα από αδέξιες μεταφράσεις? When you learn Greek, you get the juicy, unfiltered versions of the myths. Όταν μάθετε ελληνικά, θα έχετε τις πικάντικες, αυθεντικές εκδοχές των μύθων. You'll discover that Zeus was even more of a chaotic boyfriend than you thought. Θα ανακαλύψετε ότι ο Δίας ήταν ακόμα πιο χαοτικός σύντροφος από όσο νομίζατε. Plus, Greek mythology is full of dramatic one-liners, perfect for spicing up your everyday conversations. Επιπλέον, η ελληνική μυθολογία είναι γεμάτη με δραματικές ατάκες, τέλειες για να δώσετε ζωντάνια στις καθημερινές σας συζητήσεις. Release the Kraken will take on a whole new level of flair. Το απελευθερώστε τον Kraken θα αποκτήσει ένα εντελώς νέο στυλ. 3. Use Greek to make your English sound smarter. Χρησιμοποιήστε τα ελληνικά για να κάνετε τα αγγλικά σας να ακούγονται πιο έξυπνα. More than 20% of English words come from Greek. 20%赛派开派一塔. So technically, you've already been speaking fragments of Greek your whole life. Οπότε, τεχνικά, μιλάτε ήδη θραύσματα ελληνικών σε όλη σας τη ζωή. Words like philosophy, democracy, telephone, Greek invented them all. Λέξεις όπως φιλοσοφία, δημοκρατία, τηλέφωνο, όλες επινοήθηκαν από τα ελληνικά. Once you learn Greek, you'll drop impressive etymological bombs like, did you know pterodactyl means wing finger in Greek? And watch your friends' jaws drop. Μόλις μάθετε ελληνικά, θα μπορείτε να εντυπωσιάζετε του αφίλουά σας λέγοντας «Ξέρατε ότι το πτεροδάκτυλος σημαίνει φτερωτό δάχτυλο στα ελληνικά» και θα βλέπετε τα σαγόνια του αναπέφτουν. 4. Eat Greek food without sounding like a tourist. Απολαύστε ελληνικό φαγητό χωρίς να ακούγεστε σαν τουρίστας. Ever felt self-conscious pronouncing gero, kaita kai pai pai pai? Or tried to order tzatziki but ended up sounding like you sneezed mid-sentence. Ή προσπαθήσατε να παραγγείλετε τζατζίκι αλλά ακουστήκατε σαν να φταρνιστήκατε στη μέση της πρότασης. Learning Greek equals all viloft hat, ita pai. You'll order souvlaki and moussaka with such confidence. The waiter might just offer you an honorary Greek passport. Θα παραγγέλνετε σουβλάκι και μουσακά με τόση αυτοπεποίθηση που ο σερβιτόρος μπορεί να σας δώσει τιμητικό ελληνικό διαβατήριο. Plus, you'll learn important food etiquette, like never cutting your spanakopita with a knife. Trust me, they'll know. Επιπλέον, θα μάθετε σημαντικούς κανόνες συμπεριφοράς στο φαγητό,
όπως το να μην κόβετε την σπανακόπιτα με μαχαίρι, πιστέψτε με, θα το καταλάβουν. 5. Survive a Greek wedding. Επιβιώστε σε έναν ελληνικό γάμο. We've all seen My Big Fat Greek Wedding. Greeks know how to party. Όλοι έχουμε δει την ταινία Γάμος αλλά ελληνικά, οι Έλληνες ξέρουν να διασκεδάζουν. But what they don't show you is how chaotic it can get if you don't know the language. Αυτό που δεν δείχνουν είναι πόσο χαοτικά μπορεί να γίνουν τα πράγματα αν δεν ξέρετε τη γλώσσα. Learning Greek means you'll actually understand why someone is smashing plates or shouting opa every 5 minutes. Μαθαίνοντας ελληνικά, θα καταλάβετε γιατί κάποιος σπάει πιάτα ή φωνάζει όπα κάθε 5 λεπτά. And you'll be ready when that one aunt pulls you into the dance circle for a 45-minute sirtaki. Και θα είστε έτοιμοι όταν η θεία σας τραβήξει στον χορό για ένα 45 λεπτό σιρτάκι. No more awkward swaying while everyone else claps in unison. Δεν θα χρειαστεί να κουνιέστε αμήχανα ενώ όλοι οι άλλοι χτυπούν παλαμάκια στον ρυθμό. 6. Make friends with Greek grandmas. Κάντε φίλες τις Ελληνίδες γιαγιάδες. Greek grandmas, or yayas, are national treasures. Οι Ελληνίδες γιαγιάδες, οι γιαγιάδες, είναι εθνική θησαυρή. Once you learn Greek, you'll unlock access to unlimited home-cooked meals, unsolicited life advice, and knitted sweaters you never asked for. Μόλις μάθετε ελληνικά, θα έχετε πρόσβαση σε αμέτρητα σπιτικά γεύματα, απρόσκλητες συμβουλές ζωής και πλεκτά πουλόβερ που δεν ζητήσατε ποτέ. Master phrases like I've eaten enough, phi tau nu epsilon iota, phi alpha gamma alpha alpha rho kappa epsilon tau. Although, let's be honest, they'll just give you more food anyway. Μάθετε φράσεις όπως φτάνει, έφαγα αρκετά. Αν και, ας είμαστε ειλικρινείς, θα σας δώσουν κι άλλο φαγητό ούτως ή άλλως. Saying a few words in Greek guarantees you a new grandma wherever you go. Λέγοντας μερικές λέξεις στα ελληνικά, αποκτάτε μια καινούργια γιαγιά όπου κι αν πάτε. 7. Visit Greece and avoid tourist traps. Επισκεφτείτε την Ελλάδα και αποφύγετε τις τουριστικές παγίδες. Sure, Santorini is gorgeous, but Greece has so much more to offer if you know where to look. Βεβαίως, η Σαντορίνη είναι πανέμορφη, αλλά η Ελλάδα έχει πολύ περισσότερα να προσφέρει αν ξέρετε πού να ψάξετε. Learning Greek lets you chat with locals and discover the hidden gems beyond the Instagram hotspots. Η εκμάθηση ελληνικών σας επιτρέπει να μιλήσετε με ντόπιους και να ανακαλύψετε κρυμμένα διαμάντια πέρα από τα hotspots του Instagram. Instead of getting tourist recommendations, locals might take you to their favorite tavern, where the best fish isn't even on the menu, it's whatever the fisherman brought in that morning. Αντί να λάβετε τουριστικές συστάσεις, οι ντόπιοι μπορεί να σας πάνε στην αγαπημένη του ταβέρνα, όπου το καλύτερο ψάρι δεν είναι καν στο μενού, είναι τι έφερε ο ψαράς το πρωί. 8. Impress people with the Greek alphabet. Εντυπωσιάστε του άλλου με το ελληνικό αλφάβητο. You know the drill. Every time someone brings up math or science, the Greek alphabet sneaks in. Ξέρετε πώς πάει, κάθε φορά που κάποιος μιλάει για μαθηματικά ή επιστήμη. Το ελληνικό αλφάβητο ξεπροβάλλει. Alpha, beta, gamma, it's everywhere. Alpha, βήτα, γάμμα, είναι παντού. Once you learn Greek, you'll not only breeze through fraternity house names but also understand those obscure math symbols in a whole new way. Μόλις μάθετε ελληνικά, δεν θα έχετε μόνο ευκολία στα ονόματα των αδελφοτήτων αλλά και σε αυτά τα περίεργα μαθηματικά σύμβολα. Plus, writing your grocery list in Greek makes you look like an intellectual who's just too cultured for. Δα Λατίν αλφαμπέτ, επιπλέον, η σύνταξη της λίστας για τα ψώνια σας στα ελληνικά σας κάνει να φαίνεστε σαν διανοούμενος που είναι πολύ εκλεπτισμένος για το λατινικό αλφάβητο. 9. Navigate Greek bureaucracy without crying. Αντιμετωπίστε την ελληνική γραφειοκρατία χωρίς δάκρυα. Greek bureaucracy is legendary yita. Forms, stamps, more forms, it's like an ancient labyrinth, except instead of a minotaur. Γιουφέις γράμπι κλέρξ, έγγραφα, σφραγίδες και άλλα έγγραφα, είναι σαν ένας αρχαίος λαβύρινθος, μόνο που αντί για μηνόταυρο. Αντιμετωπίζετε γκρινιάριδες υπαλλήλους. Knowing Greek makes navigating the paperwork jungle way easier. Η γνώση των ελληνικών κάνει τη διαδρομή μέσα στη γραφειοκρατική ζούγκλα πολύ πιο εύκολη. When the government office is closed because it's name day of St. Eustathios, you'll understand exactly what's going on. Όταν το δημόσιο γραφείο είναι κλειστό λόγω της εορτής του Αγίου Ευσταθίου, θα ξέρετε ακριβώς τι συμβαίνει. And when they tell you to come back tomorrow, because they always do, at least you'll get the joke. Και όταν σας πούν να επιστρέψετε αύριο, γιατί πάντα το λένε, τουλάχιστον θα καταλάβετε το αστείο. 10. Feel like a total linguistic hero. Νιώστε σαν πραγματικός γλωσσικός ήρωας.
Let's be real, learning Greek isn't easy. Between the accents, irregular verbs, and tongue-twisting pronunciations, it'll challenge your brain in the best way. Με τις προφορές, τα ανώμαλα ρήματα και τις δύσκολες προφορές, θα δοκιμάσει τον εγκέφαλό σας με τον καλύτερο τρόπο. But once you master it, you'll feel like you conquered Mount Olympus itself. Αλλά μόλις το κατακτήσετε, θα νιώσετε σαν να κατακτήσατε τον Όλυμπο. Whether you're chatting with locals in Athens, reading Homer in the original, or nailing the pronunciation of Calimera, good morning, nothing beats the satisfaction of saying, yeah, I speak Greek. Είτε μιλάτε με ντόπιου στην Αθήνα, διαβάζετε τον Όμηρο στο πρωτότυπο ή προφέρετε σωστά το. Καλημέρα. Τίποτα δεν ξεπερνά την ικανοποίηση του να λέτε ναι, μιλάω ελληνικά. The bottom line. Συμπέρασμα. Learning Greek is more than just a language, it's an adventure. Η εκμάθηση ελληνικών είναι κάτι παραπάνω από μια γλώσσα, είναι μια περιπέτεια. It opens the door to ancient wisdom, delicious food, and unforgettable experiences. Ανοίγει την πόρτα στην αρχαία σοφία, το νόστιμο φαγητό και αξέχαστες εμπειρίες. Sure, it takes time, and maybe a few ouzo shots to cope with the grammar. Μπάθαργαν τσαρίντλας, σίγουρα χρειάζεται χρόνος και ίσως μερικά σφινάκια ούζο για να αντέξετε τη γραμματική. Αλλά οι ανταμοιβές είναι ατελείωτες. You'll gain new friends, bragging rights, and a lifetime supply of feta. Θα αποκτήσετε νεοαφίλους, δικαίωμα να καυχιέστε και μια εφόρου ζωής προμήθεια φέτας. So, what are you waiting for? Λοιπόν, τι περιμένετε? Dust off your textbooks, practice your Greek alphabet, and dive in. Σκουπίστε τη σκόνη από τα βιβλία σας, εξασκηθείτε στο ελληνικό αλφάβητο και ξεκινήστε. Who knows? The next time someone says yasso, you'll greet them right back, without hesitation, and maybe even join them for a glass of retsina. OPA. Ποιος ξέρει, την επόμενη φορά που κάποιος θα πει για σου, θα του απαντήσετε αμέσως και ίσως πιείτε μαζί του ένα ποτήρι ρετσίνα. Όπα!